σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω τον εκτυπωτή της Canon, αυτόν εδώ. Είναι ο MG5650, είναι πολυμηχάνημα, δηλαδή είναι σκάνερ, εκτυπωτής και αντιγραφικό. Πάμε να ξεκινήσουμε, να σας τον παρουσιάσω και να σας πω πώς μπορούμε να συνδέσουμε έναν εκτυπωτή ασύρματο με τα Windows 10. Η υποδοχή χαρτιού ανοίγει από εδώ με τα δύο δάχτυλα. Εδώ πέρα μπαίνει το χαρτί Α4 ή το φωτογραφικό χαρτί και υπάρχει εδώ κάτω ένας οδηγός για το μέγεθος του χαρτιού. Για να βγει το χαρτί πρέπει να ανοίξουμε αυτό το καπάκι, ανοίγει και εδώ και το κάτω, βγαίνει πιο έξω για να μην πέσει το χαρτί κάτω, και πάνω είναι το σκάνερ που είναι για Α4 και λίγο μεγαλύτερο. Επίσης μέσα στη συσκευασία υπήρχαν και τα μελάνια που είναι τα τρία έγχρωμα, το μαύρο και ένα φωτογραφικό μαύρο. Έχω συνδέσει τον εκτυπωτή στο ρεύμα με το καλώδιο που είχε μέσα στη συσκευασία. Έχω πατήσει το on και αμέσως η πρώτη επιλογή είναι να διαλέξετε ποια γλώσσα θέλετε. Πατάμε όποια θέλετε, ότι το καθορίζετε από τα βελάκια. Εγώ θα ψάξω να βρω που είναι τα ελληνικά. Έχει πάρα πολλές γλώσσες όπως βλέπω. Να τα, ok. Επιλέξτε ok και ξεκινήστε την ρύθμιση. Ok. Στην πρώτη εικόνα μας δείχνει ότι πρέπει να ανοίξουμε και τα δύο καπάκια, και το πάνω και το κάτω. Στην επόμενη πρέπει να βγάλουμε τα πλαστικά από τα μελάνια, τα πορτοκαλί πλαστικά. Τοποθετούμε τα μελάνια μέσα στην κεφαλή, ώστε να κάνει και ένα κλακ. Η επόμενη μας δείχνει ότι πρέπει να έχουν ανάψει όλα τα λαμπάκια πάνω στα μελάνια. Και η τελευταία ότι πρέπει πάλι να κλείσουμε το πάνω καπάκι. Το πλαστικό ασφαλείας από τα μελάνια βγαίνει τραβώντας το προς τα πάνω, θέλει λίγη δύναμη και είναι έτοιμο. Τώρα θα κάνω αυτά που λέει στις φωτογραφίες. Ανοίγω το πάνω καπάκι και τα κάτω. Εδώ πέρα είναι η κεφαλή και παίρνω ένα μελάνι. Εδώ είναι το γράμμα του κάθε χρώματος και το ίδιο το λέει και πάνω στην κεφαλή. Το τοποθετώ μέσα και το πιέζω προς τα κάτω μέχρι να κάνει ένα κλακ και να ανάψει το φωτάκι. Το επόμενο είναι το φωτογραφικό μαύρο. Το πρώτο ήταν το μαντέντα. Το κίτρινο. Το μαύρο. Και το μπλε. Τώρα κλείνω το καπάκι και ο εκτυπωτής ξεκινάει να κάνει τα δικά του. Αφού τελειώσει ο εκτυπωτής τα δικά του, βγάζει αυτό το μήνυμα που λέει θα εκκινηθεί η αυτόματη ευθυγράμμιση κεφαλής εκτύπωσης και πατάμε ok. Το αμέσως επόμενο μήνυμα που βγάζει είναι να τοποθετήσουμε ένα φύλλο χαρτιού Α4. Το βάζουμε εδώ κάτω. Ανοίγουμε τον οδηγό όσο χρειάζεται για το Α4. Και πατάμε OK.
Τώρα θα εκτυπώσει μία δοκιμαστική σελίδα για την ευθυγράμμιση. Αμέσως μετά παίρνουμε το φύλλο που έβγαλε ο εκτυπωτής και το τοποθετούμε στο σκάνερ, ώστε το βελάκι που δείχνει πάνω στο φύλλο να μπει στο βελάκι που είναι πάνω στον εκτυπωτή, είναι στην πάνω αριστερά γωνία. Το κλείνουμε. Εδώ μας έχει βγάλει ένα μήνυμα που ρωτάει αν τα μοτίβα εκτυπώθηκαν σωστά. Πατάμε OK. Το έχουμε βάλει στη γωνία που μας λέει και OK. Και κάνει ευθυγράμμιση της κεφαλής εκτύπωσης. Το επόμενο μήνυμα είναι ότι ολοκληρώθηκε η αυτόματη ευθυγράμμιση κεφαλής. Πατάμε OK. Εδώ μας δίνει κάποιες πληροφορίες για προώθηση προϊόντων της Canon. OK. Να διαβάσουμε τις περιγραφές, τις πληροφορίες για την ασφάλεια. Και αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε, συμφωνώ. Καταχωρίζετε τα στοιχεία του χαρτιού που τοποθετήθηκε στην κασέτα. OK. Και αν έχετε βάλει απλό α4, πατάτε OK. Ρύθμιση των παρακάτω, πατάμε πάλι OK. Ξέχασα να αναφέρω πριν ότι για να ξεκινήσει η εκτύπωση, αυτό το πορτάκι, ας το πούμε, θα πρέπει να είναι κατεβασμένο, αλλιώς δεν ξεκινάει να εκτυπώνει. Και κάτι άλλο, στο κάτω σιρταράκι πρέπει να το πατήσετε δεξιά και αριστερά, έχει κάτι κουμπάκια και το τραβάτε προς τα έξω. Με αυτόν τον τρόπο ρυθμίζετε τον οδηγό που είναι για το χαρτί, είτε είναι α4 είτε είναι φωτογραφικό χαρτί. Η επόμενη επιλογή είναι να διαλέξουμε τη μέθοδο σύνδεσης. Η πρώτη επιλογή είναι ασύρματα, η δεύτερη είναι με USB και η τρίτη είναι να μην γίνει καθόλου σύνδεση. Εμείς θα επιλέξουμε την σύνδεση ασύρματα. Πατάμε OK. Και περιμένουμε μέχρι να γίνει η επεξεργασία. Τώρα θα επιλέξουμε τη μέθοδο ρύθμισης για την ασύρματη σύνδεση. Πατάω το κάτω και επιλέγω τη ρύθμιση στον εκτυπωτή. OK. Να γίνει σύνδεση μέσω σημείου πρόσβασης. Ναι. OK. Και αναζητάει σημείο πρόσβασης. Επειδή εμείς δεν θέλουμε να συνδεθούμε μέσω WPS, γιατί πολλές φορές δεν λειτουργεί σωστά, πατάμε το κόκκινο που είναι για τις άλλες επιλογές ρύθμισης. Επιλέξτε μέθοδο ρύθμισης, βασική ρύθμιση, OK, και αναζητάει σημείο πρόσβασης. Εδώ έβγαλε τα πιθανά Wi-Fi που υπάρχουν στην περιοχή. Επιλέγετε το Wi-Fi σας. Σε αυτό το σημείο πατάτε OK για να σας βγάλει το πληκτρολόγιο ώστε να εισάγετε το κωδικό του Wi-Fi σας. Αν θέλετε να αλλάξετε το πληκτρολόγιο σε κεφαλαία ή σε αριθμούς, πατάτε το μεσαίο κουμπί. Αφού εισάγετε τον κωδικό σας, πατάτε ολοκλήρωση που είναι σε στο πρώτο κουμπί και μετά σας λέει ότι συνδέθηκε με το σημείο πρόσβασης και πατάτε OK. Θα εκτυπώσω τώρα μία ασπρόμαυρη σελίδα για να δοκιμάσω την ταχύτητα εκτύπωσης. Από ό,τι είδατε, η εκτύπωση έγινε αρκετά γρήγορα. Τα λεφτά του, νομίζω δεν σας το είπα, το πήρα από το e-shop στα 80 ευρώ, συγκεκριμένα 79,90.
είναι αρκετά γρήγορη η εκτύπωση. Τώρα θα δοκιμάσω την ταχύτητα αντιγραφής. Παίρνω αυτή τη σελίδα, την ασπρόμαυρη που εκτύπωσα και την τοποθετώ στο σκάνερ. Πατάω το αριστερό κουμπί που λέει αντιγραφή και μετά αυτό το κουμπί που λέει black. Όπως είδατε και στην αντιγραφή η ταχύτητά του είναι αρκετά γρήγορη. Και τέλος θα δοκιμάσω να δω την ταχύτητα για την έγχρωμη εκτύπωση. Η ταχύτητα της έγχρωμης εκτύπωσης είναι αρκετά γρήγορη. Επίσης, η ποιότητα, ειδικά για inkjet εκτυπωτή, είναι αρκετά καλή. Αυτό ήταν το βίντεο για τον εκτυπωτή Canon. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, στα σχόλια από κάτω. Γεια!